Δεν τρέπεται. Έχει γίνει σαν παιδί. Δεν μιλάμε. Ενώ υπάρχει τεράστια απόσταση. Του μιλούσα και δεν ρωτούσα και δεν απαντούσε. Μαμά, έλεγε μερικές μέρες. Είναι χάλια, δεν θα τα καταφέρω. Δεν μπορώ, ούτως ή άλλως φεύγουμε. Ξέρεις πόσο σ' αγαπάω. Φτάσαμε. Φτάνει. Έχω ξεχάσει το πριν. Και το δικό μου πριν και το δικό του. Τι ωραία που θα είναι στο σπίτι στη Βάρκιζα. Θα πάνε όλοι. Νομίζω ότι συνεννοηθήκαμε. Είμαι κάθετος. Παπά, σε παρακαλώ. Άρτεμις μίλησα! Πού πας? Στο πάρτι. Μη μου πέσεις τη μαμά! Ξέρεις τι έχω περάσει στο Γενάρη! Αν ζεσταθεί με αγάπη, μήπως γίνει καλά.